Λοιπόν, εγώ παιδιά που λέτε δεν τα πάω καλά με τη τεχνολογία, σας το είπα και πριν, γι' αυτό σας λέω και με τα κοιτάκια και τέτοια, γιατί κατά κύριο λόγο, ρε παιδί μου, με έχει εκθέσει πάρα πολλές φορές τεχνολογία. Είμαι γραφίστας. Ωραία, ωραία. Και ακριβώς έτσι μία μέρα καθόμουν ωραία στο γραφείο και δούλευα μέχρι αργά. Είχε πάει 11 ώρα το βράδυ. Λέω Παναγιώτη, δεν γαμιέται, θα βάλεις ένα ουισκάκι. Και βάζω ένα ουισκάκι. Λέω αφού έβαλες ουισκάκι, θα βάλεις και ένα μητροπάνο. Βάζω και μητροπάνο. Ναι, ρε παιδιά, βάζω και μητροπάνο. Και αρχίζω και δουλεύω. Κάνω στο Photoshop μαλακίες. Και τελειώνει ο Μητροπάνος και λέει το YouTube, τελείωσε ο Μητροπάνος. Επόμενο τραγούδι, Prodigy. Λέω, κάτσε ρε αλγόριθμοι, υποτίθεται με ξέρεις. Είσαι ο καλύτερός μου φίλος. Τι θα γίνει. Και τώρα είμαστε εγώ, η δίσκη μου και το whisky μου. Μία μέρα θα εκτεθούμε. Θα είμαι σπίτι, θα έχω φωνάξει μια κοπέλα να έρθει, θα με έχουν πιάσει τα ρομαντικά μου, θα πάρω να μαγειρέψω. Θα βάλω και κάτι ρομαντικό να παίζει σατέ. Κρασί στο κρασί, σπακέτι στο σπακέτι, σατέ στη σατέ, θα πάει να γίνει παιχνίδι. Και τελειώσει σατέ και τι θα πει καράς. Και τι να του πω, έλα μωρό μου να το κάνουμε έτσι λαϊκά, καλησπέρα και καλή βραδιά. Θα εκτεθούμε, παιδιά. Θα εκτεθούμε. Θα εκτεθούμε. Γι' αυτό η τεχνολογία. Και αυτή είναι η καλή περίπτωση, έτσι. Γιατί ο αλγοριθμός μου μπορεί να πάει εκεί που πάει ο αλγοριθμός μου. Και να μπει όλη η δεύτερη σεζόν ποτρίνη. Να είναι σαν να κρίνει όλα τα γαμίσια μου, μαλάκες. Τσουτσού είναι αυτό ρε χοντρέ, αυτό να το φας εσύ ρε μαλάκα. Ναι ρε παιδιά, δεν ξέρω, έχει αλλάξει πάρα πολλά πράγματα η τεχνολογία. Έχει αλλάξει τον τρόπο, απλά πράγματα, τον τρόπο που ταξιδεύουμε. Θυμάστε τι ωραία ταξίδια πηγαίναμε παλιά, Εμείς στη Θεσσαλονίκη, ένα Λονδίνο, ένα Παρίσι και μια Βουλγαρία για ψώνια, να πάρουμε δερμάτινα από τους Σαντάνες και αυτό ήμασταν. Τώρα ο κόσμος πάει όπου να είναι. Ο κόσμος πάει όπου να είναι. Πέτυχα ένα φίλο με ένα μαλάκα τέλος πάντων που δεν μπόρεσα να αποφύγω στον δρόμο. Μου λέει Παναγιώτη, τι λέει, του λέω πες τα τρελέ μου. Και μου λέει, εγώ είχα μια καταπληκτική δουλειά. Λέω μπράβο. Μου λέει, έβγαζα 4.000 το μήνα. Λέω μπράβο. Μου λέει, τώρα την παράτησα. Λέω μπράβο, μαλάκα. Μου λέει, θα πάω να ζήσω 2 χρόνια στην Αιθιοπία. Του λέω, το ξέρεις ότι υπάρχουν παιδιά που γεννιούνται στην Αιθιοπία και δεν ζουν 2 χρόνια. Μη στο χαλάσω εγώ. Ο κόσμος πάει στον Αχέροντα. Το ξέρατε, ο κόσμος πάει στον Αχέροντα. Ξέρατε ότι ο Αχέροντας είναι όντως μέρος. Ότι δεν είναι κάτι από τη μυθολογία. Το ξέρατε αυτό. Που πάνε ξαφνικά όλοι και κάνουν κανόε καγιά, κολλήλι. Τι είναι αυτό, είναι 1, είναι 2 το κανόε καγιά, καταρχάς τι είναι. Τι είναι, γράφει στο Instagram Αχέροντας και βγάζει πιο πολλά κουπιά από τον Τροϊκό Πόλεμο. Είναι ο Χάρας προσπαθεί να περάσει και να λέει αφήστε ρε παιδιά και εγώ deliverás είμαι, όχι μόνο για το e-food. Έχει αλλάξει η τεχνολογία. Πολλά πράγματα έχει αλλάξει. Απλά πράγματα έχει αλλάξει τον τρόπο που το παίζουμε. Ναι, ρε παιδιά. Γιατί εγώ μεγάλωσα στη δεκαετία του 90, τον έχω παίξει με βιντεοκλίπ. Τον έχω παίξει με ραδιοκύματα από το Φιλνέτ. Ήταν EVZ ο Ρόμπερτ Ντενίρο. Are you talking to me? Ναι, αγάπη μου. Σε σένα τα λέω όλα. Τον έχω παίξει με πρωινό καφέ. Και όχι μόνο τον έχω παίξει με πρωινό καφέ. Ξεκίνησε η μόδα, ξεκίνησα κι εγώ. Τελείωσε η μόδα, δεν τελείωσα εγώ. Και λέω ζώδια, ό,τι είναι. Και έτσι καρκινάκι μου εγωπαθές, και έτσι λιονταράκι μου εγωιστικό. Είσαστε πολυλογό, τελείωσα στον υδροχό, έτσι. Κλασικός ζυγός. Έχει αλλάξει η τεχνολογία πάρα πολλά πράγματα. Έχει αλλάξει, παιδιά, πάρα πολλά πράγματα. Έχει αλλάξει τον τρόπο που τρώμε. Παλιά τρώγαμε, πηγαίναμε, παραγγέλναμε, μαλώναμε, ποιος θα πληρώσει το λογαριασμό. Ωραία, και φεύγαμε. Τώρα πάμε. Βγάζουμε φωτογραφίες στο μπέργκερ. Παλιά δεν είχαμε καν μπέργκερ, είχαμε χάμπουργκερ. Μέχρι και αυτοί με το καλό το lower το λέγανε χάμπουργκερ. Το Cambridge, όχι το Michigan. Τώρα πάμε, βγάζουμε το μπέργκερ, τα ανεβάζουμε. Πήρε like, είναι νόστιμο. Δεν πήρε like, δεν είναι νόστιμο. Λες τι γίνεται, το τσένταρ εντωμεταξύ απολυωμένο έχει ξαναγίνει τσένταρ. Θέλει τζαμπονομηχανή για να το περάσει. Και παλιά πώς θα το έκανα εγώ αυτό. Θα πήγαινα στα Goodies και τι θα έλεγα. Θέλω 3 golden, 1 πατάτες, 1 κοκακόλα. Θα έλεγε αυτή παλιοδιάκριτη. 3 golden, 1 πατάτες, 1 κοκακόλα. Ο κύριος είναι χοντρός, θέλουμε να το ξέρετε όλοι. Θα τα έπαιρνα, θα πήγαινα σε αυτή τη βρύση με κέτσα που είχαν. Θα ήμουν έτσι. Να σκεπάσω όλες τις πατάτες, να μην κρυώσει καμία. Θα έρχεται από πάνω το αλάτι και μετά θα έβγαζα την Polaroid. Και θα ήμουν. Ωραία φωτογραφία. Και θα πήγαινα στο φωτοτυπάδικο στη γειτονιά. Θα έλεγα, σε παρακαλώ, φίλε, δώσε μου 2.000 φωτοτυπίες. Θα μου έλεγε, τι τις θες 2.000 φωτοτυπίες. Θα έλεγα, να τις δώσω στους φίλους μου. Θα μου έλεγε, 2 φίλους έχεις όλους κι όλους.
Όλη μέρα εδώ απ' έξω είστε. Θα του έλεγα, έλα, δώστε σε παρακαλώ. Και θα τις μοίραζα στη γειτονιά, έξω από την εκκλησία, έξω από το σχολείο, γιατί μένω στο καφέ της Χαράς προφανώς. Και μετά θα πήγαινα, θα ράζα σπίτι και θα χτυπούσε το σταθερό και το σήκωνε η μάνα μου. Θα παρακαλώ. Γεια σας κύριε, τα σου λένε και ο Παναγιώτης. Μισό λεπτό. Παναγιώτη, τηλέφωνο! Ποιος είναι? Ποιος είναι? Θοδωρής είμαι, κύριε Σούλα. Αχ, πουλάκι μου, δεν σε κατάλαβα, τι κάνεις, καλά είσαι? Καλά είμαι, κύριε Τασούλα. Ο Θοδωρής είναι, Παναγιώτη! Τι θέλει με τουαλέτα? Τι θέλεις, παλικάρι μου, ο Παναγιώτης είναι τουαλέτα. Κύριε Δασούλα, πείτε του, το είδα αυτό που έφαγε. Και πολύ μου αρέσει. Ή μάλλον, κυρία Τασούλα, πείτε wow. Μάνα, τι ήθελε? Νομίζω να σου πει ότι είναι αδερφή. Μετά σκέφτηκα πως ήταν να το κάνουν αυτό τα ζώα για κάποιο λόγο, γιατί έτσι σκέφτομαι. Και λέω να σκοτώνει πριν το λιωτάρι μια τηλόπλια να την ανεβάζει στο Instagram. Να γράφει από κάτω hashtag King's Meal, Hunter's Life. Να μπαίνουν από κάτω τιμό, να μπαίνουν πούμπα, να λένε ζήτω ο βασιλιάς, σας γαμάει ο βασιλιάς. Χακούνα ματάτα, ο βασιλιάς είναι ο καλύτερός μας φίλος. Να μπαίνουν τα μυρμήγκια, κλασικοί κομμουνιστές, να αρχίσουν το φασίστες, κουφάλες, έρχονται κρεμάλες. Ή να μπαίνει ο Λύκος, κλασικός τρολάς γιατί είναι Λύκος, και να ανεβάζει καραμελωμένες πανσέτες και να μην γράφει τίποτα. Να έχει μόνο emojis σπιτάκι γουρουνάκι, σπιτάκι γουρουνάκι, σπιτάκι γουρουνάκι. Hashtag too soon. Περνάμε καλά! Τις προάλλες ξύπνησα με ένα hangover, ξύπνησα παιδιά με ένα πολύ κακό hangover. Αλλά η μάνα μου πηγαίνει σε ένα νικητή. Και είπα, Παναγιώτη, δεν τα βάλεις κάτω, κανονικά το πρόγραμμα. Το τεπών σου, την αλμόρα σου, την μπανάνα σου και άδραξε τη μέρα. Και πατάω το 4 να πάει στο Μέγκα. Και έχει ένα από αυτά τα πολύ έγκυρα ρεπορτάζ που λένε πιάσαμε τη Δέσποινα Βανδύ να πετάει τα σκουπίδια της. Και λέω για ποιο λόγο κυνηγάτε τη γυναίκα που πετάει τα σκουπίδια της, αφήστε την ίσχυ. Αλλά απ' την άλλη ήθελα να δω και ένα μίζερο άνθρωπο να πετάει τα σκουπίδια του, γιατί ήμουν μίζερος. Γιατί έτσι πιστεύω ότι ήταν οι άνθρωποι που πετάνε τα σκουπίδια τους. Γιατί δείχνει και δεν έχετε δει πιο όμορφο άνθρωπο, ρε. Από πάνω μέχρι κάτω μάτια, μύτη, μάγουλα, αυτιά, κεφάλι, ώμοι, γόντα και πόδια, γόντα και πόδια, γόντα και πόδια. Και λέω για να πάμε πετάξει τα σκουπίδια της, τραβάει όλο αυτό. Και ο άλλος είναι απλά ο πισπίκι. Γιατί ποιο είναι το effort του πισπίκι, ότι είναι χοντρός όλους μας και κάνει έτσι όταν ζεσταίνεται. Και δεν τα λέω με κακία, έτσι. Δεν τα λέω με κακία για το πισπίκι. Και εγώ για το πισπίκι νιώθω ότι είναι σαν να τα κατάφερε ένας από εμάς. Ξεκάθαρα πράγματα. Αλλά από την άλλη, είμαι και σίγουρος ότι ο πισπίκης ξυπνάει μέσα στον ύπνο του και δεν είναι καλά με τον εαυτό του. Είναι. Τι γίνεται, ρε μαλάκα. Πηγαίνω με ιδρωμένο φανελάκι στα μπουζούκια και δεν μου λέει κανείς τίποτα, ρε μαλάκα. Καπνίζω μέσα και δεν μου λέει κανείς ποιος είμαι, ρε μαλάκα. Και γαμάω και τη Βανδύ, ποιος είμαι, ρε μαλάκα, ο Καρδέλης είναι. Ναι, δεν ξέρω αν καταλαβαίνετε, αλλά ο πισπίκης είναι ξεκάθαρα ένας άνθρωπος που κατουράει έτσι. Μετά πλένει και τα χέρια του χωρίς χέρια, τραγουδάκι, ένα επαναστατικό τραγούδι, ξέρω, παγώσει τσιμινιέρα. Ναι, και άλλοι για να πάει στο σούπερ μάρκετ τραβάει τα μαρτύρια του Ιησού. Είναι άδικο, ρε παιδιά. Γιατί εγώ μέσα στην καραντίνα πήγα σούπερ μάρκετ με ένα σορτσάκι που το είχε φάει χλωρίνη. Μια μπλούζα όχι λερωμένη. Εξορκισμό ήθελε, δεν ήθελε πλήσιμο. Ήταν βγες έξω, στο όνομα του Ιησού Χριστού. Ακουστικά, γυαλιά ηλίου, ένα περίεργο χαλασμένο πουφάν. Ο Πικ Λιμπόφσκι στο discount max της γειτονιάς. Πάρ' το παπ. Και όχι να πάρω κάτι και να φύγω. Θα το δω όλο έτσι. Ξεκίνησα από το ζαχαρωτάκι και είπα θα τελειώσει το τιξάν. Και εκεί που τα βλέπα όλα, περνάει μια γιαγιά από δίπλα και κρατάει κάτι που δεν το έχω δει. Και λέω, όποια φέρω το αυτό εδώ, εσύ τι είναι. Αυτή πανικοβάλλεται και αρχίζει κλέφτης. Λέω, πάρ' το πίσω, μωρή χούτι, κι ασκατόγρεγα με το σπίτι σου. Ας τα διάλα από εδώ πέρα. Θες και σοκοτρέλα. Για τα εγγόνια μου είναι. Τα εγγόνια σου είναι. Σε φάει ο διαβίτη μωρή καρδιά, δεν κοιτάς που και αστράγα λέει σου έχουν γίνει γάμπες. Εμένα βρήκε κορδίψη, εμένα θα τα πεις. Ναι, γελάτε παιδιά, αλλά έτσι πεθαίνουνε. Έτσι πεθαίνουνε. Πέθανε ο θείος μου πέρσι 15 στα παπάρια του να μας γαμίσει διακοπές όλους μαλάκες. Χαίστηκε ρε, μη στεναχωριέστε καθόλου, μαλάκες, μη στεναχωριέστε καθόλου. Γράψαμε στον τάφο την αγαπημένη του πρόταση. Παναγιώτη, γαμάς κανένα μουνί. Θείο, πώς φαίνεται αυτή η τρύπα τώρα. Ναι.
Όχι, δεν περνούσα μωρέ, δεν ήταν ωραία τα καλαμαράκια, δεν ήταν ωραίο το τσίπουρο. Όχι, να γυρίσουμε σε ένα βαμβακοκόρι τη Κυλκής, και να γαμηθεί η ζωή μας. 40 βαθμούς κοστούμι και να πάμε να φάμε εκείνο το κουτάκι που τα έχει όλα τα φαγιά μέσα. Τυρόπιτα χωρίς τυρί, ροξάκι, τσουρεκάκι, ελίτσα, το ανοίγεις και δεν μυρίζει κανένα φαΐ, μυρίζει μόνο θάνατο. Τα μαζεύα και οι μανάδες γυρνούσε σπίτι όταν ήσουν μικρός από καμία κηδεία που έμπαινε και δεν ήξερε ότι είχε κηδεία και λέει πάει γενοκτονία έγινε να δεις. 40 τέτοια. Και κονιάκ μαλάκης, κονιάκ με 40 βαθμούς. Κονιάκ, πέρασε ο αλκοολικός του χωριού απ' έξω, μας κοιτούσε. Και έλεγε τι κάνετε ρε μαλάκες, τι τρελή. Και να σας πω κάτι, από τι πέθανε ο θείος ρε παιδιά. Από τι πέθανε ο θείος, άντε. Είχε μια κακιά αρρώστια και ήταν από αυτές τις κηδείες που έρχεται ο κόσμος και λέει τουλάχιστον ξεκουράστηκε. Πούτσες μπλε. Ήταν από αυτές που πεθαίνει 200 χρονών ο θείος και έρχονται και λένε τα χρόνια του να πάρετε και είναι όλοι χαρούμενοι. Πούτσες μπλε. Έφαγε μισό κατσίκι στην καθιστά του με 42 βαθμούς και είπε θα πάω να περπατήσω πάνω στην αηφόρα να χωνέψω. Τι λες βρε χοντρή που χέσα. Τι λες βρε μαλάκα που με την περπατούρα με δίπλωμα την είχες πάρει. Που αποφάσισες να περπατήσεις. Μεγαλέξανδρε, αυτό είναι το στρατηγικό σου σχέδιο. Είσαι καθόλου σοβαρός που για να σε σηκώσουμε από το τραπέζι πετούσαμε φαΐ κάτω και κάναμε μάτσι μάτσι μάτσι. Μάτσι μάτσι μάτσι. Μάτσι μάτσι μάτσι. Εκεί που το βρήκαν πάνω στην ανηφόρα εντωμεταξύ, παιδιά, εκεί που το βρήκαν πάνω στην ανηφόρα, ήταν και πρισμένος μπλε σαν το ψάρι εκείνο του survival που σκόνει μόνο του. Αγαπητέ, τον είδαμε έτσι από πάνω, λέω. Παιδιά, τώρα πάνω κάτω να τον κουβαλάμε συνέχεια. Απέναντι είναι τα νεκροτόφια. Δεν βάζουμε ένα χέρι τώρα, Πάμε να το κουβαλήσουμε έτσι σιγά σιγά. Να φέρουμε και εδώ να βάλουμε ένα εκκλησάκι και να πούμε ότι έφυγε από τροχαίο. Μην ξεφτελιστούμε και στο χωριό. Λοιπόν, άνθρωποι, εγώ τόσο ήμουνα. Τώρα θέλω να χειροκροτάτε αθορμήτως και να κάνετε το πιο μεγάλο γαμό που έχει κάνει ο άνθρωπος. Δεν με υποδεχτείτε στη σκηνή το Θανάση Σαμαρά!